Κάρα, απ' τη σέντρα είπαμε ρε Κάρα. Να φύγει από το μέσα, να φύγει τώρα. Yes! Δεύτερο! Κάτω! Κάρα, σέντρα εδώ, φεύγει. Θες του Τίνου, να φύγει, μιλήστε. Καλή! Πήγε Μάνι! Κι άλλος μαζί του! Κι άλλος μαζί του! Λίγο πίσω μου. Θα τραβήξω στο πιο πολύ μπορούσα πίσω. Πάπης Μαριάνα. Τελειώνει εκεί. Κουτί! Πήγαινε τώρα, πήγαινε. Έλα! Μπράβο σας! Όχι, εκεί τώρα! Μπέκαμ, κάλυψε τον Αντώνη, δεν μπορούν για να δει εκεί τώρα. Ο Πανάγος. Όχι, ο Μάριος, ο Μάριος. Βάλα ακριβώς εκείνη, σφαιρίζεις όμως. Άλλος ένας, Άρα, τελειώνει. Όπως είστε. 4 θέλω. Άλεξ! Άλλαξε με τον Τέο. Εδώ έχω 2, Αλεξόπουλος, κόλλα μου το μισό. Κοιτάξτε. εδώ είναι 2, Γύρνα μπάστρα. Έλα. Λέω να βγω στη βάση. Ναι, Μάριε, ναι. Κάτω πόδια, Σμίτες είμαστε. Μάριε, ναι. Σμίτες. Ανίκας, την απέκτηση κατευθείαν. Κώστα, στον τερματοφύλακα. Μπράβο ρε Μάρια, μπράβο ρε φίλε. Δεν σου πήρα να είμαι σίγουρος ότι 0-1. Βάλε. Δεξιά. Να φτιάξω λίγο το τύπο. Δεξιά. Βάλε τον έξω, Φώτη. Πήγαινε δεύτερο. Πούση, βγάλε τον έξω. Άνοιξε τα χέρια. Μιλώσει προς το τέρμα μετά. Έξω. Φώτη, γιατί κρεβρίζεις. Ναι, ό,τι σου πω, Φώτη, γιατί κρεβρίζεις. Γιαυτείτε. Μάνι. Πάμε Αλεξάνδρου, κλείσε Ηλία, κλείσε Νικόλα. Πάμε τη μεγάλη. Κλείσε Βασίλη. Εμείς τώρα. Πήγαινε, Λεώσε. Πρώτος. Ηρεμά. Μπράβο, Κούζι, έλα. Κύριε, κλείσε, Μάνι, δώστε 22, Μάνι. Πάρε ένας. Μπράβο. Πήγαινε, Νίκο, εσύ, Νίκο. Φίλης. Ήρεμα τώρα, δεν πέφτω. Κωστή, γιατί όχι με πίσω. Πήγαινε. Έλα, Νίκο. Είσαι Αλέξη. Όχι απότομα. Έτσι. Πάρε. Έλα, ό,τι έδωσε, πάμε άμυνα. Όχι ότι δεν σου πω, τίποτα δεν είναι. Παίξε. Ηλίας, έτσι. Πίεσε. Κοίτα ρε. Φόβασε, πάρε πίσω. Πηγαίνεις εκεί, κάνεις εκεί. Πάμε, παιδιά. Πρόσεξε. Λέω. Κλείσε πίχτας. Πήγαινε, Μάνι, τώρα. Κάρα χαμηλά. Πήγαινε, Κάρα. Πάμε. Είναι παίκτες, Κάρα. Άντε, φύγε
Καθίστε, ήρεμα, ήρεμα. Αχιλέα, φύγε. Φύγε. Συγκέντρωση, συγκέντρωση. Δεν μπαίνω στην περιοχή. Κάρα, πάρτε παίκτες, θα βγει η μπάλα. Ανέβα Κώστα, περίμενε. Μάριε. Ωραία. Κάρα. Πάμε τον έξω. Κάρα, κάρα. Άντε. Στεφ, ότι. Παίρνω τη μία Δημητρόπουλο. Παίρνω τη, δεν πειράζει, έλα, καλό είναι. Άνοιξε, δίνω άνοιξε, δίνω άνοιξε. Πήγαινε βρε, Ανάτη. Πήγαινε βρε. Πες και κάνε. Πήγαινε κι άλλος. Κι άλλος. Κι άλλος, κι άλλος. Έλα, Μπούτι. Πήγαινε τώρα. Εσύ Νικόλα, κατέβασε. Μίτσο, είδα ρε. Μίτσο. Έτσι, εμείς τώρα Ηλία, κρατήσουμε την μπάλα. Πάμε, απλά, απλά. Απλά. Εσύ μέσα. Άντε ρε Νικόλα. Νικόλα, γιατί δεν πας την μπάλα ακόμη. Σπάστε την μπάλα πια. Σπάστε, εσύ πήγαινε μετά. Αφού είναι καταλαβαίνεις. Έλα, άντε, καλά. Ανίκα, βγες γραμμή. Έχεις. Πάμε, πάμε. Να φύγει. Έλα ρε Τίνο. Πήγαινε Μίτσο. Πάμε. Πήγαινε Κάρα. Κάρα έρχεται! Τώρα! Πήγαινε! Παίξε! Μία! Μπράβο! Κούζι! Άντε Τέο. Σίγουρα ένα, πάντως οι άλλοι. Ήρεμα, ήρεμα. Ζητήστε Αλέξη. Πάμε! Μάνι! Μανικά! Πάμε! Τίνο στόπερ! Πήγαινε, Φώτη. Μπράβο! Ξανά! Διώξε! Πήγαινε Αλέξη. Έτσι, πήγαινε πάλι. Μπράβο. Έλα, ρε.